Σακούλα. Νούμερο 1, γιατί έχει τα αυτοκινητάκια πάνω. Anyway. Αχ, δεν μπορώ. Θα χεστώ. Θα χεστώ με τη γάτα. Αυτό λέει Candy Kitty. Δεν ξέρω πόσο καλά θα πάει. Παιδιά, όποιος θέλει κριντζιές, εδώ είμαστε. Με τι ξεκινάμε? Άντε με τα κορίτσια. Μην κριτζάρω πολύ, ρε. Θα σέβεστε τη σακούλα. Ανοίγει σακούλα. Κλακ, κλακ, κλακ. Ξεκινάει με coloring book. Why, bro? 1.000.000 coloring books. Εντάξει, είναι ωραίο coloring book όμως. Εντάξει. Επόμενο. Το κλασικό που δεν φεύγει σακούλα χωρίς αυτό. Έχω ήδη 3 τέτοια. Επίσης μυρίζει αδιαστικά. Και επειδή μυρίζει αδιαστικά, η υφή του είναι πάρα πολύ κακή. Εγώ από αυτό το πράγμα δεν έχω καταλάβει τι είναι αυτό. Ρε, με τρολάρουνε, ρε. Εντάξει, δεν λέω ότι είναι κακό. Αλλά τι κάνουμε? Να κάνω μια συλλογή με δεινόσαυρους. Έχω πάρα πολλούς. Νούμερο 1. Νούμερο 2. Νούμερο 3. Αυτό έχει ωραία χρώματα, at least. Νούμερο 4. Δες νυχάρες που έχει αυτό. Μη σε πιάσει. Έφυγες. Anyway. Next, ξέρετε, αυτήν, άμα τη δείτε, μην την πάρετε ποτέ. 2,5 στα 10. Και αυτό επειδή είχε το coloring book. Τρώει κάτι σφαλιάρες, στα καλά καθούμενα. Συνεχίζω. Αποκλείεται, θα πηδηχτώ από το παράθυρο. Πρώτο. Ναι. Ναι. Ναι, αυτό εδώ να ξέρετε φαίνεται ότι έχει ξαναχρησιμοποιηθεί. Ορκίζω. Επόμενο. Εντάξει. Τώρα ήρθε και έδεσε το γλυκό. Ακούστε, είναι ένα πιστολάκι το οποίο ρίχνει αεροπλάνα με βεντούζα. Αυτό είναι το πιστολάκι. Μπαίνει το αεροπλανικό. Εγώ πιστολάκι με αεροπλάνο δεν έχω ξαναδεί. Και φαντάζομαι το πετάω. Εντάξει. Δείτε το όμως λίγο πρώτα. Τις χρωματικές επιλογές θέλω να δείτε. Ναι, χτύπησε στο τζάμι, αλλά δεν κόλλησε. Μάλλον πρέπει να το κάνω λίγο... Ναι, ούτε αυτό κόλλησε. Το χαϊδεύω, ίδρωσε. Εντάξει, εγώ έκανα... Αυτό έκανα. Θα σου εξηγήσω τώρα. Έχω βγάλει άδεια για όπλο, κατοχή. Έχω βγάλει άδεια για οπλοκατοχή και πήγα σε ένα μαγαζί το οποίο πουλάει όπλα και σφαίρες και διάλεξα, είπα θέλω το πιο όμορφο. Το θέλετε? Το θέλετε? Πάρτε το. Εγώ κράτησα το παιχνίδι μου για σήμερα. Τη ζώνη, παιδιά, εδώ. Εντάξει. Άσε που σηκώνω αυτό με το πόδι μου. Άμα δεν σκάσουνε, έχω όπλο, πες τους. Και δώρο με τα δεινοσαυράκια, δίνω και φωτογραφία την πατούσα μου. Για όποιον ενδιαφέρεται, στείλτε μου DM. Τώρα, περιμένω DM. Έτσι όπως μας βλέπω, είμαστε ήδη ψημένοι. Πατουσάκιδες όλα εδώ μέσα. Ακούστε. Μαζί με τους δεινοσαύρους στέλνω την πατούσα μου. Αποκλείεται. Ο Μίτσος κρατάει όπλο. Μπρο, φύγατε. Φύγατε.